εσένα και όλο στο σπίτι. Εσένα που σε λένε Ευάγγελο, τον παππούς που του λένε και εκείνον Ευάγγελο, τη γιαγιά σου που τη λένε Ευαγγελία και το παιδάκι μου που του λένε Ευαγγελάκι. Στην οποία εννοείται πήγαινε να πλύνεις τα χέρια σου που είναι μαύρο σαν το κάρβουνο. Δεν θέλω να είσαι βρώμικος η εορτή σου. Αμέσως λοιπόν. Να γυρίσεις γρήγορα. Οι φίλοι σου θα έρθουν από στιγμή σε στιγμή. Περάστε, παιδιά. Να ζήσει ο Βάγγελος. Να το αντικρόσασαι. Να δικασιστήσει. Χρόνια πολλά και του χρόνου μου το καλό. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Πολύ χρόνο να είστε. Καθίστε. Μα γιατί φοράτε τις εθνικές σας ενδυμασίες? Μετά από εδώ θα πάμε στο σχολείο μας για την εθνική μας γιορτή και θέλουμε να είμαστε έτοιμοι. Μπράβο, παιδιά. Είναι μεγάλη και σπουδαία η σημερινή γιορτή. Α, να και ο Ευάγγελος. Να χαίρεσαι την γιορτή σου, Ευάγγελε, που έχεις και το όνομα. Το όνομα του παππού μου, του Λεβέντη. Α, γιορτάζει και ο παππούς. Αυτό το είχαμε ξεχάσει. Ξεχάσετε και τη γιαγιά. Και εκείνη γιορτάζει σήμερα, αλλά δεν δέχεται επισκέψεις. Φοβήθηκε από πέρσι. Κάποιες κυρίες πήγαν να χαιρετήσουν και έκρυψαν τις κουραμπιέδες και τους έβαλαν στις τσάντες τους. Και από τότε ορκίστηκε να μην ξαναδεχτεί επισκέψεις όσο ζει. Αυτό δεν σε νοιάζει εσένα, Ευάγγελε. Χτυπάει πόρτα. Πήγαινε να δεις ποιος είναι. Ποια είναι καλά τα κορίτσια? Είμαστε συμμαθήτρια του Ευάγγελου. Ήρθαμε να του ευχηθούμε για την γιορτή του και μετά να πάμε στο σχολική μας γιορτή όλοι μαζί. Καλά, έχετε πολύ χρόνο μέχρι τη γιορτή του σχολείου. Καθίστε να σας κεράσουμε. Καθίστε κορίτσια, θα περάσουμε πολύ ωραία. Εμπρός κορίτσια, να χαιρετήσουμε τον Ευάγγελο. Ευκαιρία να τραβήξουμε τα αυτή. Κορίτσια, σταματήστε. Έχω μία ιδέα. Αφού είμαστε όλοι μαζεμένοι εδώ, δεν κάνουμε μια πρόβλημα για τη σχολική μας εορτή. Θα κοιτώσω και εγώ τα αυτάκια μου. Πολύ ωραία ιδέα, Ευάγγελε. Να σας ακούσω κι εγώ. Μια που δεν θα μπορέσω να έρθω να σας καμαρώσω, γιατί περιμένω τις σκέψεις. Εμπρός, ποιος είναι? Α, εσείς κύριε Ευάγγελε. Περάστε, καθίστε. Πάπα, τι βλέπω, ολοκλήρη η τάξη μου εδώ. Ήρθε και εγώ να πω χρόνια πολλά στο συνονόματο μου μαθητή. Δεν περίμενε να σας δω όλους εδώ. Ήρθανε κύριε Ευάγγελε για τα χρόνια πολλά. Να φάνε κανένα κουραμπιέ, να πάρουν δύναμη για τη γιορτή. Τι λέτε καλέ, δεν θέλουμε γλυκά να πάρουμε δύναμη. Τη δύναμη την έχουμε μέσα μας. Είμαστε Ελληνόπουλα, παιδιά άξιων, προγόνων και εγγόνια ηρωών. Καλά λες, Φολίξε, είμαστε υπερήφανοι για τους προγόνους μας. Έχω παλιώσει για τους δικούς μου προγόνους, από τη τριτική μου γενιά του Νικητέρα, που είχε σκοτώσει τόσους Τούρκους και αυτό όλοι τον έλεγαν τον Ποπάγο. Φαίνεται πως δεν ξέρεις ποιοι ήταν οι δικοί μου προγόνοι. Μάλιστα, ο δικός μου προπάτρις. Αλήθεια, δεν μας λες ποιος ήταν, κανένα θύριο? Περισσότερο από θύριο, με μια πιστολιά έκανε τους Τούρκους να τρέχουν μοίρα. Άκουγαν το όνομα Καραϊσκάκης και θυμαν συμφύλλο. Βλέπαν το φυσάκι του ορμού από μακριά και λογοθυμούσαν. Και τι είναι αυτό, μπροστά στα κατορθώματα των δικών μου προγόνων? Για πες, τα κατορθώματα έκαναν οι δικοί σου. Δεν έχεις ακούσει ποτέ για τον Κάπετσαν Τσόρονο? Είχε τρία σπαθιά σε ένα πλευρό και δύο στο άλλο. Είχε μαχαίρια, πιστόλες, κουπούρες και τι δεν είχε. Στον πόλεμο δεν θυμόταν τίποτα. Μια φορά σκότωσε 10 Τούρκους σε 10 λεπτά.
Αν και η Ελλάδα ήταν σκλαβωμένη, το τουρκικό πόδι δεν πάτησε ποτέ τον σούλιο μας. Καλά δε, μας κούφαινες με τις καθησιές σου. Ό,τι και να πεις, δεν μπορείς να ξεπεράσεις τους δικούς μου προγόνους. Ο δικός μου προπάπος ήταν γρήγορος σαν αεροπλάνο, με την διάφορα ήταν καβάλα σαν άλογο. Ο στρατηγός Κολοκοτρώνης με τη στρατηγικά του σχέδια ελευθερούσε την Πελοπόννησο. Σας ακούω όλους τόση ώρα και θα βάλω τους προγόνους σας. Αλλά πρέπει να ξέρετε πως η ιστορία μας γράφει ολόκληρες σελίδες και τους δικούς μου. Δεν θα είναι καθόλου υπερβολή αν πούμε πως η δική μου η ελευθέρωσε όλη την Ελλάδα, αφού ήταν συγγενής μας ο παλαιός πατρών Ιβανός, που στις 25 Μαρτίου ύψωσε τη σημαία της Επανάστασης και όρκισε τα παλικάρια «Ελευθερία ή θάνατος» και ευλόγησε τα αρματά τους. Τα υπόλοιπα τα ξέρετε καλά. Παιδιά μου, μην μαλώνετε για τους προγόνους σας. Όλοι οι παππούδες μας πολέμησαν για τον ίδιο ιεροσκοπό, με την ίδια δύναμη, το ίδιο πάθος και την ίδια αυτοθυσία. Έχισαν το αίμα τους για του Χριστού, την φύση, την Αγία και της πατρίδας, την ελευθερία. Πρέπει λοιπόν να τους σεβόμαστε και να τους ευγνωμονούμε όλος οι ίδιο. Εγώ φεύγω τώρα να σας πω όλο στο σχολείο. Χρόνια πολλά και πάλι κύριε Φωτίτη και του χρόνου. Ευχαριστώ πολύ κύριε Ευάγγελε, στο καλό και του χρόνου να είμαστε καλά. Τώρα που έφυγε ο Κύριος, θα κάνουμε τίποτα που λέγαμε. Θα πούμε τα ποίηματά μας στη μαμά μου. Ναι! Εγώ πρώτος. Το ελληνικό σχολείο. Τα ελληνικά σχολεία η Τουρκία είχε πάψει να μην μαθαίνει ο Αραγιάς να διαβάσει και να γράφει. Και τώρα η σειρά μου. 25 Μαρτίου, σαν τη σπίθα κρυμμένη στη στάχτη, εκρυβόταν για μας λατρεία, ήρθε η μέρα πατιά τα αστάχτη, εξανήθη σε κάθε μεριά. Ακούστε και εμάς, 25 Μαρτίου. Και η ψηλά συνεργεία λάβρα, τη σημαία μας πρώτη φορά. Και η ψηλά συνεργεία λάβρα, αμήν άβρα, και τα στήθη γυρίσαν χαρά. Η χάρια γενναίας κυμένα στη σημαία, προς το σταυρό, όρκο δώσαν με τα μάτια δακρυμένα να τιμήσουν το βάργορο οχτώ. Τέτοια μέρα, παιδιά, μην ξεχνάτε δοξασμένη και αυτιά μαζί, κάθε νέος αυτή να στιμάται, η Ελλάδα αιώνια θα ζει. Έλα, Βάγγελε, να πούμε και εμείς το δικό μας πείμα. 25 του Μαρτίου. Καθώς εξεσηκώθηκες, θα βρεις ίσον απάντα, ορθή μπροστά στο θάνατο πολέμησες Ελλάδα. 25 του Μαρτίου. Στο ένα χέρι το σπαθί, στο άλλο το τουφέκι, και πόδισεν σαν σήμερα, βαρύτερα στο πεδέκι. 25 του Μαρτίου, ημέρα δοξασμένη, τη δευτεριά μας έφερες δαφνός στεφανωμένη. Τι ωραία ποίηματα, παιδιά μου. Τα είπατε τόσο ωραία που με συγκινήσατε. Μου θυμήσατε τα δικά μου σχολικά χρόνια. Θέλετε να σας πω κι εγώ ένα που θυμάμαι από τότε? Αθάνατη Ελλάδα. Ελλάδα μου αθάνατη και κόσμο ξακουσμένη, τρανών γιγάντων χώρα εσύ, με λούλουδα σπαρμένη. Θεία πρωί που σκόρπισες, χαρά και ελευθερία, στα πέρατα του σύμπαντος φαντάζεσαι σαν Αγία. Πατρίδα μας περήφανη και στοργική μητέρα, σοφίας φως παγκόσμιο, ξυπλάσεις πέρα ως πέρα. Πάντα εσύ θα ανακρατάς τη δόξα στην λαμπάδα και θα σε ειρήνη σύμβολο αθάνατη Ελλάδα. Γεια σου μάνα Λεβεντιά, σκέτη κουπουλίνα είσαι. Όμως τώρα πρέπει να πάμε στο σχολείο μας. Ευχαριστώ πολύ παιδιά. Στο καλό και του χρόνου στο καλό. Σας καλή επιτυχία στη γιορτή σας και του χρόνου να είμαστε καλά, να ξαναγιορτάσουμε τη θρησκευτική και την εθνική μας εορτή.